Σήμερα μαζευτήκαμε εδώ για να δούμε όλοι μαζί και να ξαναθυμηθούμε στιγμές του Σπύρου Πουλημένου τόσο στην ποίηση όσο και στην ζωγραφική. Πρόκειται για έναν ιδιόμορφο καλλιτέχνη, έναν άνθρωπο που πάντοτε ζούσε ακροβατώντας ανάμεσα στην πραγματικότητα και τη φαντασία. Είναι ένας πηγαίος άνθρωπος, με χιούμορο, μιλάει κάπως με παραδοξολογίες και καμιά φορά μπερδεύει και τους φίλους του, όμως φαίνεται ότι διαθέτει ένα στοχασμό αρκετά βαθύ κάποιες φορές και αυτός του επιτρέπει και στίχους να γράφει και να ζωγραφίζει στοιχεία από μια φύση που την μεταφέρει εντός του και προσπαθεί να μας την μεταγγίσει μέσα από χρώματα και σχήματα, δημιουργώντας εικόνες υποβλητικές, εικόνες που έχουν τελογισμένη χρήση χρωμάτων, γιατί εκείνο που τον χαρακτηρίζει είναι ο τρόπος με τον οποίο παρουσιάζει μια φύση δική του, εσωτερική, αφορμόμενος από κάποια στοιχεία της παρατήρησης. Όπως είδαμε στην διαδοχή των διαφανειών που προηγήθηκαν, ο Σπύρος Πουλημένος πάντοτε προσπαθεί να μεταγγίσει αυτήν την μεταίσθηση της φύσης και των πραγμάτων, χρησιμοποιώντας λιγοστά χρώματα, προσπαθώντας να μεταφέρει τις εντάσεις τους μέσα από ένα χρώμα λευκό, που είναι πολλές φορές μη χρώμα και ταυτοχρόνως όλα τα χρώματα μαζί. Η ζωγραφική του εντυπωσιάζει γιατί προσπαθεί μέσα από αυτήν να μεταφέρει την φρεσκάδα, τη ζωντάνια της χειρονομίας, προσπαθεί να συνδυάσει το σχέδιο, το χρώμα και κυρίως μια πρωτογένεια αισθήσεων, έτσι όπως μας την μεταγγίζει, λέγοντάς μας ότι θα πρέπει όλα τα πράγματα να τα δούμε μέσα από τα μάτια του εξ αρχής. Θέλω να πω με αυτό ότι ο κόσμος ο δικός του είναι ένας κόσμος μοίησης. Μοίησης στο χρώμα, μοίησης στην αισθαντικότητα, μοίησης σε κάποιους ρυθμούς που ξεφεύγουν από τα όρια της πραγματικότητας, τουλάχιστον της ορατής. Προσπαθεί μέσα από τον κόσμο του να υπαλλάξει τα μικρά, παρουσιάζοντάς μας τα σαν μεγάλα, σαν μέγιστα και ταυτοχρόνως αντιστρέφει τα μεγέθη. Τα μεγάλα γίνονται μικρά. Τα ολόκληρα έτσι όπως παρουσιάζονται, τα μεταφέρει αποσπασματικά, με νήξεις. Μέσα από τις νήξεις ισχυροποιείται η υποβλητικότητα όσων θέλει να μας μεταδώσει, φέρνοντάς μας ξανά από την αρχή, προκειμένου να συλλαβήσουμε τον κόσμο εξ αρχής, σαν να τον βλέπουμε μέσα από τα μάτια του για πρώτη φορά. Ο κόσμος του αποτελείται από φυλλώματα, από καρπούς, από πτηνά και πεταλούδες που οπωσδήποτε έχουν να κάνουν και με το συμβολισμό της πεταλούδας που από την αρχαιότητα χρησιμοποιούνταν σαν σύμβολο της ίδιας της ψυχής και των περιπετειών της. Επομένως, φέρνοντάς μας αυτές τις ενδείξεις της άνοιξης, προσπαθεί να μας αφυπνήσει σε έναν κόσμο πρωτόγνωρο μέσα από σύμβολα και αλληγορίες, δίνοντάς μας αυτήν την σχέση του ατόμου με το υπερεγώ, του μικρού με το μέγιστο και ταυτοχρόνως του μέγιστου με το ελάχιστο. Αντιστρέφει λοιπόν τα μεγέθη, υπονομεύει τις αποστάσεις και έτσι βρισκόμαστε σε κάποια δακτυλικά αποτυπώματα δικά του, μέσα από χαράξεις, μέσα από ενσταλλάξεις χρωμάτων, που μας κινητοποιούν τη φαντασία και κυρίως το στοχασμό. Είναι παράλληλα και ποιητής. Γράφει ποίηση εδώ και αρκετά χρόνια
και εκείνο που χαρακτηρίζει την ποίησή του είναι κάτι ανάλογο. Αφορμάται πάντοτε από την πραγματικότητα, διαστέλει στιγμές της πραγματικότητας και φυσικά παραπέμπει σε μνήμες, παραπέμπει στις λειτουργίες του υποσυνειδήτου. Γίνονται και εκεί οι λέξεις ανακρούσματα και τα ανακρούσματα μονάδες μέσα από τις οποίες διαμορφώνει ένα ψηφιδωτό από συλλαβές και στίχους, οικοδομώντας μια δική του και προσπαθώντας να μας τη μεταφέρει και δική μας πραγματικότητα. Έγινε έναν ιδιόμορφο ρυθμό στα ποίηματά του ο Σπύρος Πουλημένος. Είναι ένας καλλιτέχνης που ακούει μια δική του μουσική μέσα από τα πράγματα και μουσική και μελίσματα, προσπαθεί και μέτρα και ρυθμούς και αρμονίες παράδοξες, ασύμβατες πολλές φορές και γιατί όχι ανατρεπτικές, προσπαθεί να μας τις μεταγγίσει και μέσα από τα ποίηματα και μέσα από την ζωγραφική του, παραπέμποντας σε μια ερημιά που ζούμε όλοι μέσα στις μεγάλες πόλεις. Είναι αυτή η υπαρξιακή αγωνία που χαρακτηρίζει κυρίως τους ανθρώπους της μεταβιομηχανικής ιδιαίτερα περίοδου και σε αυτούς βασικά απευθύνεται ο Σπύρος Πουλημένος, τους ανθρώπους που έχουν ανάμνηση της υπαίθρου, ανάμνηση ενός διαφορετικού τοπίου που σιγά σιγά εξαφανίζεται και η μνήμη το ανακαλεί στα πιο κρυφά όνειρα προκειμένου να το ξαναδεί μπροστά της αυτό το τοπίο ζωντανό, μέσα από την φύση να δει και τους χαμένους καιρούς και τις χαμένες ημέρες σαν φώτα ολόφωτα, όπως έλεγε ο Παπαδιαμάντης, σαν ζωντανούς χρόνους και ζωντανές πράξεις στη ζωγραφική και στην ποίησή του. Οι περισσότεροι ευρωπαϊκοί λαοί το ονομάζουν Φάτα Μοργάνα, που είναι ας πούμε το θαύμα και το μάγεμα, το πλάνεμα του νου της καθημερινότητας, της στιγμιαίας αποκάλυψης. Αυτή λοιπόν τη στιγμιαία αποκάλυψη προσπαθεί να μας μεταδώσει του μη αναμενόμενου γεγονότος που το μοιράζεται μαζί μας, χτίζοντας αυτός, οικοδομώντας αυτό στην μισή γέφυρα, γιατί ο καλλιτέχνης οικοδομεί την μισή γέφυρα και αφήνοντας το θεατή να κάνει το άλλο μισό αυτού του περάσματος, προκειμένου να συναντηθούν και οι δύο στην επιφάνεια του έργου που παραμένει πάντοτε ακιδεμόνευτη. Είδαμε μια σειρά από ζωγραφικές του, θα ακούσουμε σε λίγο και στίχους του. Θέλω να πω ότι είτε λάδι χρησιμοποιεί, είτε χαράγματα κάνει, είτε ακουαρέλες, και θέλω να πω ότι στις ακουαρέλες που πρόσεξα απόψε με αφορμή την μεγιστοποίηση αυτή της βιντεοσκόπησης, είναι πολύ ενδιαφέρουσες αυτές οι περιπτώσεις του, πάντοτε προσπαθεί να δώσει μια μοναδικότητα, σαν να τα έχεις δει όλα τα πράγματα και να τα βλέπεις ξανά μαζί του, σαν να βλέπεις το συνηθισμένο ως ασυνήθιστο, ως παράδοξο, ως μοναδικό.